Γεια σας, ονομάζομαι Big Soto και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Λοιπόν, θα σας πω λίγα πράγματα για το κανάλι μου. Είναι ένα πράγμα που σκέφτηκα να φτιάξω για να κάνω τον ελεύθερο μου χρόνο και πιστέψτε με, δεν έχω πάρα πολύ, οπότε θα ανεβάζω πολύ σπάνια, ίσως και ένα βίντεο τις 2 εβδομάδες, αλλά θα δούμε. Πάω τρίτη γυμνασίου. Σε αυτό το κανάλι θα σας δείχνω διάφορα πράγματα, όπως το πώς να βάζετε υπότιτλους σε μια ταινία, από που μπορείτε να κατεβάζετε δωρεάν προγράμματα κλπ. Να σας δείξω πρώτα τις σελίδες μου. Αυτή εδώ πέρα είναι η σελίδα μου στο Facebook. Μπορείτε να με ψάξετε Big Soto, αλλά θα βάλω και link στο description. Μόλις άνοιξα τη σελίδα, οπότε δεν έχει πάρα πολλά πράγματα, αλλά θα ανεβάζω κατά καιρούς, οπότε ανεβάζω με καινούργιο βίντεο ή διάφορα πράγματα που μπορεί να θέλετε να δείτε κλπ. Και αυτό εδώ πέρα είναι το κανάλι μου στο YouTube, από που θα βλέπετε τα βίντεο μου. Λοιπόν, αυτά ήταν για πρώτο βίντεο. Ελπίζω να συνεχίσετε να με βλέπετε και να σας αρέσει ο λόγος για τον οποίο κάνω τα βίντεο, και άμα δείτε πως σας αρέσει αυτό που κάνω, κοινοποιήστε το στους φίλους σας και κάντε ένα like και ένα subscribe. Ευχαριστώ πολύ.